Νομίζω πρέπει να ξεκινήσουμε από πέρσι το καλοκαίρι, που για μένα ήταν από τα πιο δύσκολα, αν όχι το πιο δύσκολο καλοκαίρι, σε αυτά τα 10 χρόνια μέχρι σήμερα προεδρίας μου στον Απόλλωνα. Υπήρχε απογοήτευση, υπήρχε γκρίνια, υπήρχε μηδενισμός, όλα αυτά τα οποία ήταν φυσικά επακόλουθα της απώλειας του πρωταθλήματος την τελευταία αγωνιστική. Όμως εμείς σαν διοίκηση νομίζω έχουμε αποδείξει ότι δεν είμαστε από αυτούς οι οποίοι εγκαταλείπουμε το καράβι, όσο μεγάλη και να είναι η φουρτούνα. Καθίσαμε, όπως κάθε χρόνο κάναμε την αυτοκριτική μας και πήραμε κάποιες σοβαρές, μπορώ να πω και τολμηρές αποφάσεις. Γιατί βασικά η ομάδα πέρσι ξυλώθηκε. Έφυγαν παίχτες οι οποίοι ήταν βαρόμετρα στην ομάδα, παίχτες οι οποίοι πρόσφεραν πάρα πολλά. Ήρθανε 15-16 καινούργιοι ποδοσφαιριστές. Προχωρήσαμε στην αλλαγή προπονητή. Ο κύριος Τσόρνη ήταν η πρώτη επιλογή. Ήταν η δεύτερη φορά που προσπαθούσαμε να το φέρουμε. Αυτή τη φορά επιτυχώς. Και στηριχτήκαμε και βάλαμε τις βάσεις πάνω σε 4-5 βασικά παιδιά της ομάδας, όπως ο Ρόπι, ο Χάμπος, ο Πίτας, ο Γιωβάνοβιτς, ο Ντικινή, για να χτιστεί πάνω σε αυτόν τον κορμό η καινούργια ομάδα και ο καινούριος Απόλλωνας. Ένας καινούριος προπονητής, ο οποίος ναι μεν είχε ένα πολύ καλό βιογραφικό, αλλά ήταν η πρώτη του εμπειρία με το κυπριακό ποδόσφαιρο. I needed to handle a typical South European, a typical Cyprus problem. When you are losing, you're making everything wrong, and when you are winning, everything is perfect. And this is not how football is working, but how football is working here in Cyprus. So I could have said, I don't care about this shit, I'm doing my way, and I'm quite sure I would have forced to leave after maybe 8-10 weeks, or I changed myself a little bit and dealing things from another point of view. I do not agree that we started on the wrong foot. I think we started very well, related also to, because of the COVID situation, no camp in Austria. We had almost no preseason match except of the I game. We were flying there, stress, being there in the hotel shortly. We didn't have the players at that time, we had afterwards. So there were a couple of reasons. We had a new coach, there were a couple of reasons that were just normal. And then we lost the first game against Silina, and then I thought, okay, you lost the game within a new process. Κάτι άλλο που κάναμε, το οποίο θεωρώ πολύ σημαντικό, είναι ότι κάναμε προσπάθεια και φέραμε όλον τον κόσμο του Απόλλωνα δίπλα μας. Από πρώην παράγοντες, στους παλέμαχους, στους συνδέσμους φιλάθλων, όλοι πέρσι το καλοκαίρι ήρθαν δίπλα για να στηρίξουν αυτήν την προσπάθεια. Και αυτό ήταν σημαντικό καθ' όλη τη διάρκεια της σεζόν, αλλά και άμεσα το καλοκαίρι, όταν ήρθε και η δεύτερη μεγάλη απώλεια, αυτή που ήταν ο αποκλεισμός από τη Ζήλινα. Γιατί κακά τα ψέγματα, τα τελευταία χρόνια Απόλλωνας δεν είμαστε συνηθισμένοι στο να χάνουμε σε ευρωπαϊκά παιχνίδια από θεωρητικά πιο αδύνατους αντίπαλους από εμάς. Αλλά ο κόσμος είναι εκεί δίπλα μας. Και παρόλο το ότι θεωρώ ότι η απώλεια της Ευρώπης και ο αποκλεισμός της Ευρώπης από τη Ζήνινα ήταν πολύ οδυνηρό, θεωρώ λειτουργήσε πολύ θετικά για το θεσμό του πρωταθλήματος. Γιατί μετά από αυτόν τον αποκλεισμό όλοι κατάλαβαν ποιες είναι οι απαιτήσεις αυτής της ομάδας. Ήταν ξεκάθαρο. Ξεκινήσαμε το πρωτάθλημα πάρα πολύ καλά με αυτές τις 4 νίκες. Μετά είχαμε μια σταθερή πορεία που ήταν η πιο σταθερή πορεία από όλες τις ομάδες και φτάσαμε να μπούμε στα playoffs
με 7 βαθμούς διαφορά. One of the crazy game of the season, I think, because we start like, I think perfectly, because not only because we score goal, I think we put a lot of pressure. We totally dominate them the first 15-20 minutes, like very, very big domination, and we were very good, very aggressive, winning all the duels. Everything was perfect, I think. Και πάλι το 2-0 ότι γίνει και λέω και εγώ ότι και να γίνει φέτος σε δικό μας. Και είναι το πράγμα να νιώσα. Λέω ότι θέλουν να σκάμουν οι άλλοι όλοι φέτος σε δικό μας. And suddenly from the 30 minutes they had 1-2 good action and they score 1 minute before the halftime. It's always more difficult when you put some negativity just before the halftime, Then we restart. 1 minute after the halftime they score again. Επία πίσω, θυμήθηκα. Και λέω και εγώ αμάνα μου στο ίδιο έργο θεατές. Έτσι είπα από μέσα μου. So it was like you pass from top to bad in space of nothing, You believe you make a great game and in 2 minutes, 1 minute before, then it's a shit game again, Σήμερα από ό,τι φαίνεται μπορούμε να κερδίσουμε, όμως όταν δεν κερδίζουμε τουλάχιστον να με χάσουμε. Και στα τελευταία λεπτά κερδίζουν πέναρτι. Έτσι άλλο που έχουμε ένα παιχνίδι δικό μας να το χάσουμε και νομίζω κερδίζοντας μας η ανόρθωση το παιχνίδι είναι να μπαίνουν και μες στον κόλπο του τίτλου. Και εντάξει, δεν ξέραμε τα άλλα αποτελέσματα, ήταν να ξεκινήσουν να μειώνουν τη διαφορά πριν κάνουμε playoffs και να ήταν κάπως δύσκολο. Ο Ιώβα ακόμα μια φορά έσωσε μας, καταφέρνει να πιάσει το πέναρτι, καταφέρνουμε να κλέψουμε στην ουσία έτσι όπως εξελιχθεί το παιχνίδι τον ένα βαθμό και όπως φάνηκε και στην πορεία τέτοιοι βαθμοί ήταν οι βαθμοί μας εδώ το πρωτάθλημα.
this league is the marathon. Every point gonna calculate in the end. You know? Yeah, this is my opinion. I said already one time that in the end gonna be about I don't know 3, 4, 5 points. So this is the maximum what I think. But let's see. We have to fight for each point every time. Yeah. Κοίταξε να δεις, τα play-off είναι παιχνίδια που θέλει ο κάθε παίχτης να παίζει. Είναι παιχνίδια που εντέρπει. Ό,τι να πεις, είναι οι 6 καλύτερες ομάδες του πρωταθλήματος. Και πόσο μάλλον για ομάδες που πάσει για πρωτάθλημα, γιατί το φετινό πρωτάθλημα ήταν όλοι κοντά. Έχανε ο ένας και κέρδαν ο άλλος και πήγαινε ο άλλος δεύτερος, τρίτος. Ήταν η Ευρώπη, οι ομάδες που ήταν να πάσει στην Ευρώπη, είχαν όλοι κίνητρο φέτος. Δεν ήταν όπως άλλα χρόνια. Είχαν όλοι κίνητρο να κερδίσουν φέτος. All the teams are good. You don't have a team in the playoff who's not good. Even Paphos, they're gonna cause a lot of problems, I think, for many of us. They are strong, compact. We need to be sharp every game. I think the first game against Paphos was, I think, the worst. They were like, let's say, their game plan was working perfectly, and ours was not working. And it was, everybody expects it's the first game of the playoff. Let's win this game in Paphos, and we start, But everybody knew it's difficult there to win in Paphos. They are, first of all, a very good team, very good players, and it's always special to play there. It's also strange atmosphere. It's like it's like nothing around, And at the end of the day, people they could be disappointed of the result, but we player we knew, For first thing I say in the locker room, guys, this is a good point because nobody will come to win there during the playoffs. So believe me, guys, it's a good point. Don't believe that team will come here, get points easy or something. This point was good. They had many chances. They missed many chances. We should be happy, and finish. Well, let's move on again. I think this was true, nobody win there, it's very hard. Όταν ξεκινάμε το play-off, είπα στο ένα βοηθός στο προπονητής και του λέω στο πάχο 0-0 το πρώτο παιχνίδι. Και πήγαμε εκεί μέσα στο τούνελ μετά το παιχνίδι και του λέω φίλε, μη φοβάσαι, θα το πάρουμε. Αλήθεια σου λέω, μη φοβάσαι, θα το πάρουμε. Θα είναι δύσκολο, ναι, θα είναι πολύ δύσκολο. Γιατί όλες οι ομάδες για εμάς παίξουν 1000. Και ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Γιατί είμαστε το πιο καλή ομάδα από την Κύπρο.
I like to play these derby games. This is for me, it's, I don't know. In these derby games, I think I give more because the pressure is bigger, and I like this. I want this pressure because it's put myself to give even more. When I win these penalties, I want to stay calm, to keep the emotions and balance in the emotions and the focus on the same level as much as possible. Of course, to have this balance, to be concentrated for the save. There is small details you are analyzing this short time, and then you go 100% from the ball. Yeah. Okay. When we had this game after anorthosis with Apoel, we knew that will not be easy because in Gasipi the stadium also was almost full. But in this game, we knew that we cannot lose against Apoel. We cannot let them come back to us, even if it was in one part that we draw a lot. And you can feel on the week that we will not lose this game. The atmosphere, how you can feel the players, the staff, and everybody, how we was so motivated to go there and to make a result. And at the end, we had a chance to win the game, but the draw was not so bad also. And we had another draw, but we don't lose. We didn't lose, so we continue to be first, and we know that the win will come. The game with Apoel at Gasipi, I think was special because it was, let's say, a turn. Everybody was expecting that we go there, and they were in good form. I think at this time, Apoel, they were in very good form, and everybody would expect that we go there, they beat us, and they show to everybody they will win the championship. And we went there, and we played a very good game, I think, and the fan pushed us the whole game. They were very. I think it was one of the first games that there was so much fun away from our stadium. And I think we show this day to everybody in Cyprus that they need to count on us. Nobody will just like they said they will beat us, so they will beat us. That will not be like this, you know. And also I think Apoel understood this, that the players, I think they understood. Everybody understood. The fans also, they understood that it would be difficult to beat us, you know. I think that was the main benefit of this game. Παίζεις με το Αποέλ, πιστεύω ότι με το Αποέλ πρέπει να κερδίσεις. Έπρεπε να κερδίσεις. Η εικόνα που εύκαλες μέσα στο γήπεδο έπρεπε να κερδίσεις. Ετέκειωσε το παιχνίδι, πάει ξανά ισοπαλία. Και τελειώνει το παιχνίδι και περίμενες τους άλλους να δεις τι να μπορούν να κάνουν. Άλλη αγωνία για μέ. Γιατί πήγαινες ο τσαμέ πάντα, ναι, είχε παιχνίδια που ήσουν καλός και κέρδας, είχε παιχνίδια που ήσουν καλός, π.χ. Αποέλ, τα δύο εκτός, ήσουν πολλά καλός, έπρεπε να κερδίσεις και στην ισοπαλία. Και να λες,
Λαλούσαμε, μπαίναμε στο παιχνίδι και λαλούμε, είναι πολύ σημαντικό το παιχνίδι. Ετέκιονε το παιχνίδι όπως ετέκιονε και πήγαμε στο άλλο παιχνίδι και λαλούσαμε τούτο είναι το πιο σημαντικό παιχνίδι της χρονιάς. Ετέκιονε το παιχνίδι όπως ετέκιονε και πήγαμε στο άλλο παιχνίδι και λαλούσαμε όχι, τούτο είναι το πιο σημαντικό παιχνίδι της χρονιάς και πήγαινε ένα μοτίβο έτσι. Και ήρθε ο Βασιλείου πάνω στα αποδυτήρια και έγραψε μπας σε μια γκόλα ότι την τρίτη αγωνιστική το play-off να είμαστε πρωταθλητές, τρίτη ή τέταρτη και υπόγραψε κιόλας. Και συζητούσαμε, ξέρω εγώ, και ήρθε η τρίτη αγωνιστική και είμαστε. Καιρό είχατε και ονομάστα να νιώσω χωρίς πλάκα τώρα με τέτοια ένταση. Ναι, ήταν πολλά... Ο παλμός γενικά ήταν... συγκλονιστική. Και παίζει ρόλο και το γάσι που είναι πιο κοντά. Τώρα το καινούριο που θα φτιαχτεί έτσι θα είναι πιο κοντά, θα είναι διαφορετικό πολύ. Άμα νιώθεις τον κόσμο δίπλα σου είναι διαφορετικό, ενώ σε ανεβάζει. Ακόμα και τόσο τα παίζεις και σε βρίζουν, πάλι θα ανεβείς. Εντάξει, ήταν ανύπαρκτη. Καλά, ανύπαρκτη ήταν, εννοείται. Ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο κάποια στιγμή, μόνο εμείς απλωμάσαμε, μόνο εγώ πραγματικά. No, it shows it's a strong league. You don't have two teams who smash at you. You have many good teams. You need to be sharp every game. And also, those games we played draw, we didn't play good, you know, but we still managed to get a draw. Yesterday we played good, we should have won. Okay, 1 point there is fine. You stay on top if you don't lose points. Just take this fucking championship and finish. Ερχόμαστε στη Λεμεσό να παίξουμε με τον Άρη. Πάμε το μεσημέρι στο ξενοδοχείο μας, ερχόμαστε όλη η ομάδα όπως κάνουμε κάθε παιχνίδι με το λεωφορείο και φτάνουμε στο Τσίριο και βλέπεις έναν κόσμο να μένει από μια θάλασσα γαλανή που άτομα και αμέ περιλαμμένοι
πυρσούς, τσάκρες, να φωνάζουν, πυροτεχνήματα, μεθυσμένοι, αμέθιστοι, δεν ξέρω πώς να το πω. Ούλοι να φωνάξουν, να προσπαθήσουν με τον κάθε δικό τους τρόπο να ξυπνήσουν κάτι μέσα στον κάθε παίχτη, να δώσουν μια έξτρα όθηση, ό,τι μπορεί ο καθένας. Ξεκινά το παιχνίδι, κάποιος που ήξερε την ομάδα καταλαβαίνει ότι η ομάδα είναι στη μέρα της και με την πάροδο του παιχνιδιού έβλεπες ότι ήταν δύσκολη μέρα η συγκεκριμένη και δύσκολα να καταφέρναμε να κερδίσουμε το παιχνίδι. Σίγουρα μετά το μάτς με τον Άρη υπήρχε μια πίκρα, μια στεναχώρια που δεν κατάφερες πάλι να πάρεις το αποτέλεσμα όταν έπρεπε εκείνη την περίοδο. Και μετά πάμε στο μάτς με την ΑΕΚ, στο ΑΕΚ Arena, που είναι σίγουρα μια δύσκολη έδρα και μια πολύ καλή ομάδα φέτος για μένα. Αλλά γενικά στα away παιχνίδια η ομάδα έπαιζε καλά. Γενικά. Και σίγουρα δεν είχαμε στο μυαλό μας να πάμε στην ΑΕΚ, θα παίξουμε καλά, να χάσουμε ή να πάμε στην ΑΕΚ να κερδίσουμε. Ερχόμαστε που τις ισοπαλίες και πάμε να παίξουμε το μέχρι στιγμή και βάσει αποτελεσμάτων και βάσει όλα τον πιο δύσκολο αντίπαλο που μπορούσαμε να έχουμε. Και πάμε και εκτός. Δεν ξέρω τι... Δηλαδή πώς συμπεριφερθήκαμε και πώς διαχειριστήκαμε το πράγμα.
Πήγαμε στο παιχνίδι, λες και ερχόμαστε από 2 ή 3 συνεχόμενες νίκες ή πήγαμε ως πρωταθλητές, θεωρώ. Πήγαμε ως χωρίς να βοηθούμε το οτιδήποτε. Ήταν μετά από ένα διάστημα που κάναμε 5-6 ισοπαλίες, αν δεν κάνω λάθος, και είχα στο μυαλό μου στο 90, εντάξει, επιτέλους να παρηγήσουμε μια νίκη μετά από πολύ καιρό, να το ευχαριστηθούν οι φιλάθλοι. Εν έχει chance τώρα να πάει κάτι στραβά. Ήταν στο 93-94 και μετά ξαφνικά έρχεται το καταπληκτικό γκολ του Λέτες που ήταν και το πρώτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Για μένα που είσαι έτοιμος να πανηγυρίσεις την νίκη μετά από τόσο καιρό, έρχεται σου ένας πάτσος και γίνεται το 3-3. Και ήταν ακόμα στην τελική που λαλείς ότι ήταν ένα πολύ καλό παιχνίδι, έρχεται η νίκη, να γυρίσουν όλα ξανά, η ομάδα να μπει στον δρόμο που πρέπει μετά από την νίκη. Στο τέλος τρώει στην πατσάν πάλι στο 96, 3-3 και στο τέλος πάλι ο μαραζωμένος της υπόθεσης είναι ο Απόλλωνας. Συγκεκριμένα εγώ και θεωρώ όλη η ομάδα δεν καταλαβαίνω ότι δεν κερδίσαμε το παιχνίδι. Δεν μπορούσε να το πιστέψει κανένας. Πάμε στα αποδυτήρια, επικρατεί από κάποιους νεύρα, κάποιοι άλλοι δεν μπορούσαν να μιλήσουν. Αλήθεια ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη φάση η συγκεκριμένη. Τελειώνουμε από τα αποδυτήρια, μπαίνουμε στο λεωφορείο για επιστροφή και επικρατεί μια απόλυτη ησυχία. Θωρείς τους όλους προβληματισμένους, όλους μαραζωμένους, όλοι με την απορία πώς γίνεται να μην κερδίσουμε το παιχνίδι, γιατί να μπει στο 96. I remember that Jova come in the dressing room after the game and he screamed and he was so unlucky with the situation. Then in the bus it was really quiet when we drive back to Limassol, nobody speaking, nobody.
But then, yeah, it take 1-2 days, and then after the second training day, it was the focus was against there for the next game. But it was not. This game was not so easy. But you feel also after this game that the team was still alive. When you see like they react, like Jovan react, like other players react, they were still alive, and this was a very good sign. I felt what can I do to help to go on and to say fuck it, this game is finished and we have other job to do. And so I felt that I had to speak sometimes with some player to bring positivity and let's go on. It's okay. It's just one game. Next game we score last minute. This is finished. What could have been. It's behind. We have many games to win again for the first. 6 more games or 5 more games to play. Huh? So yeah, this was but during the game was for me so stressful. I don't want to watch again from TV any more game. When the ultra come back, we have one extra support. The fans that come every game before this also make big thing for us. But the ultra, we saw them before the game on the run of the bus, and we can see the face of them when the bus pass, and they wanted this. They wanted we win, and that's it, And so when they come back to the stadium, we know that we will have one support more and one big support more. Μετά από 5 συνεχόμενες ισοπαλίες, όλοι λέμε ήρθε η φάση να κερδίσουμε και έκανε το κατάλληλο παιχνίδι. Όλοι περιμέναν να κερδίσαμε εύκολα. Όλοι περιμέναν το πράγμα. Αλλά στην τελική φάνηκε ότι είναι εύκολο. Καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού δεν υπήρξε κάποια σπουδαία αντίδραση. Νομίζω ήταν και το παιχνίδι που μπορεί να μην είχαμε καν φάση, μια-δυο φάσεις. Ήταν ένα περίεργο παιχνίδι. Είναι και 0-2 στα τελευταία λεπτά. Και χάνουμε 0-2 από την Πάφο στο Τσίριο. Και σαμε ήταν ένα τεράστιο χτύπημα, γερό χαστούκι για όλους μας.
what the ultras they did after Paphos is, for me, is one of the. It's very important that in this moment that we play bad, we lost. Everybody, all the player was down and say, "Fuck, we lost again." We let the others to come back, and then the ultra that was seeing and call us to come back and show us that okay, we are together on the good and bad moments. We will win this championship. And in this moment, even the week, we was talking to on the dressing room and say, "Hey, we saw sometimes that we don't win. People are disappointed of us because they expect something else, and that we win and all. And at the end, we lost, and we was done. And this feeling is amazing. This game, we say, okay, we are all together. So now we will finish all together, and we will win all together." Σε αυτό το παιχνίδι έκανε ένα μεγάλο λάθος και τι να σου πω, φίλε, ήθελα να πάρω την μπάλα, να τριβλάρω τον παίκτη του Πάφο, αυτό με κλέψε την μπάλα και φάγαμε το τέρμα. Ήταν χάλια, φίλε. Γιατί μετά όταν μπήκα αλλαγή ήμουνα εκεί στον πάγκο και στο μυαλό, ξέρεις πώς παίξει το μυαλό εκεί και λέω τι μαλάκας είμαι. Είμαι μαλάκας γιατί έκανε αυτό λάθος και δεν πρέπει να κάνω λάθος. Γιατί σου λέω αυτά, γιατί είμαστε σε play-off και δεν ήταν το πιο σημαντικό παιχνίδι, αλλά ήταν ένα σημαντικό παιχνίδι ξέρεις, για να πάμε, γιατί μετά πάμε με την ανόρθωση και λέω «Πόρε φίλε», λέω τι έκανε, αλλά σε αυτό λέω μετά είπα δεν πείρασε. Χάναμε, αλλά λέω ξέρω ότι πάμε με την ανόρθωση και θα είμαστε πάλι όλοι μαζί και σίγουρα θα το πάρουμε το παιχνίδι. Έγινε που έγινε τώρα, είτε κόλ ήταν το λάθος που έκαμε, ο κόλ ή μπορεί να το κάνω εγώ ή οποιοσδήποτε. Το ποδόσφαιρο είναι παιχνίδι λαθών. Με το Αποέλ έκαμε λάθος τερμοφύλακας τους, ήταν το 2-0, που το πουθενά ας πούμε. Εκείνο που κρατώ εγώ από το κόλ, άμα έγινε ένα λάθος που έκαμε ένα λάθος εγώ, γύριζε πάντα και λέει μου και εγώ έκανα με την Παφό λάθος δηλαδή. Δεν πειράζει, έγινε το λάθος. Απλά την ώρα βιώνεις το ότι επειδή φρέσκω μες στο νου σου, είναι πολύ διαφορετικό να το διαχειριστεί εκείνη τη στιγμή. Και το καλό μας εμάς, ας πούμε, φέτος είναι ότι προσπαθούσαμε με κάθε τρόπο τα λάθη μας να τα μοιραζόμαστε όλοι. Είτε το κάνεις εσύ το λάθος, είτε εγώ το λάθος. Και είναι τούτο που βοηθήσει παραπάνω πολλά. Ναι, οκ, έκαμε λάθος, τέλειωσε. Αφήνουμε το στην πάντα, πάμε παρακάτω. Και στην τελική, τι λάθος ήταν. Είναι λάθος, φίλε. Δεν να θυμάται ύστερα από 5 χρόνια αν έκαμε ένα κόλ ή ο κάθε κόλ. Κανένας δεν θυμάται. Είπα σου ήταν να θυμάται ο καθένας. Ότι ο Απόλλωνας του 21-22 ήταν ο πρωταθλητής Κύπρου. Yeah, it was tough, no doubt. Yeah, we were. Maybe the lucky thing was that there was the Easter break afterwards, so we had these at least one weekend off, and we had tough discussions with Petros, with Andre, with me, with George Papagiannis, with Jurek was also there, and I gave them my solutions, and they were listening to it. Yeah, I said it also afterwards. Even though I'm really convinced about me, other people need to be convinced about me in the same way. Otherwise, it would have been the most easiest way to fire me immediately, because like most of the other Cyprus teams did as well, not knowing that there's not always a relation between firing a coach and being more successful afterwards. Κάναμε μια συνάντηση
όλοι μαζί, προπονητές, staff, ποδοσφαιριστές. Προσπαθήσαμε να βρούμε την κατάλληλη λύση κρατώντας όλους, δηλαδή τους παίκτες και το staff, προπονητές, όλους στην ίδια κατεύθυνση, δηλαδή κρατώντας το κλίμα το οικογενειακό που είχαμε, γιατί μετά από τούτα αποτελέσματα και μετά από μια τέτοια ήταν, πιστεύετε με πολλά δύσκολο να κρατηθούν όλοι στο ίδιο τρένο στην ουσία. Και μπορώ να πω ότι μετά και τη συζήτηση, μετά και την ήττα, μετά και την εμφάνιση και πώς ήταν τα πράγματα, ήταν σημείο αναφοράς για όλους μας και κάπου για μέ ξεκίνησε η αντεπίθεση, να το πω, το Απόλλωνα ξεκίνησε βασικά έναν πράγμα να ξυπνήσαμε, δηλαδή γίνεται να πηγαίνεις για πρωτάθλημα, να χάνεις που την Πάφο και να χάνεις με τέτοια εμφάνιση, δηλαδή κάτι πάει εκεί, κάτι και νομίζω ο προβληματισμός που μπήκε σε όλους μας ανεξαιρέτως και γενικά τις συζητήσεις και όλων το σκηνικό που περάσαμε μετά την Πάφο ήταν το κλειδί για τα επόμενα παιχνίδια. When double score, the only thing we was thinking is that the referee lets us start again the game as soon as possible before we go to score this second goal. Because we was up of them, was stronger, we believed more, and we saw them was like us in the first half.
you know, they received the goal just before the end of the game, was maybe 3-4 minutes extra time, and we say, okay, why not? You know, why not? Why we cannot score this 2-1? At the end we draw, but was one of the most important points, I think. Με την ανόρθωση ήταν ότι ήσουν πολλά καλύτερος που την ανόρθωση και το συγκεκριμένο παιχνίδι, αλλά δεν κερδίζεις, έχανες, ήσουν πίσω στο σκορ και έχανες. Και λάλες το αυτό σου 90 λεπτά και λαλούσαμε πάντα με το κόλ, λέμε τα πράγματα. 90 λεπτά να τα δοκούμε όλα, Δευτέρα να κάνουμε την αποθεραπεία μας, Τρίτη το off μας, Τετάρτη λίγο προπόνηση, Πέμπτη λίγο περισσότερο, Παρασκευή ακόμα λίγο περισσότερο και το Σάββατο έχουμε παιχνίδι πάλι. 90 λεπτά και ήταν μια κασέτα που πήγαινε όλη την εβδομάδα, έτσι. Και λαλούσαμε 90 λεπτά να τα δώσουμε όλα, πρέπει να τα δώσουμε όλα, πρέπει να κερδίσουμε. Και πάει Δευτέρα τίποτα, υποθεραπεία, Τρίτη off, Τετάρτη λίγο, Πέμπτη να δούμε λίγο περισσότερο, και πήγαινε έτσι τις τελευταίες εβδομάδες, ας πούμε. Έγινε και μια ρουτίνα η ζωή μας μετά, μες στα play-off. Είναι το πράγμα. The game against Apollon was a big relief because, first of all, in the locker room was big motivation. Like, everybody was full motivated. Like, okay, we're always motivated, but you know, some games they are special. You know, some games, some players are very relaxed generally, and you could see that they were. Nobody was afraid. Nobody was afraid, but everybody was over motivated because we knew that. Let's say a number 70%. 70% we win the championship if we beat Apollon, you know, and the motivation was high. How to say? There was these small feelings, you know, that you feel that it's a big game, but also everybody's confident. You know, some days you feel that things will go well, you know. It was like a final. If Apollon beat us, they had good chance to be champion, even if it was not so easy after, because the last was still 2 games. And we knew that if we beat them, we have a big chance to be champion, even if the job was not finished. And in this game, I don't think they have chance to win, because how we was motivated, and we didn't lose Apollon. I think we have to win and to draw with them. Apollon was one team that is very good individuality, but is not the team that make us afraid as a team. I mean, some team like Paphos create us more problem. I create us more problems at Apollon this season, and we knew that we would win. The stadium was full. Everybody was happy. The atmosphere around of the team when we arrive to stadium, and when we go inside, the player, when we just go all together, we make the round before the game. We can see on the eyes of everyone today we win. Όλη την εβδομάδα, γενικά στην Λεμεσό, γενικά σε ό,τι γίνεται, κάτι διαφορετικό υπήρχε. Λέτσε ήταν δηλαδή από τον κόσμο έως στο κολόσι, οι παίχτες, η διοίκηση, το staff. Ξέραν ότι έχασες το παιχνίδι, να χάσεις το πρωτάθλημα. Τούτον το συναίσθημα και η βίωση όλου του σκηνικού θεωρώ ξύπνησε μας σαν ποδοσφαιριστές, αφύπνισε μας σαν άτομα κάποιους. Ήταν το κλειδί της επιτυχίας, να το πω αλήθεια. Ήταν η πιο στρεσαρισμένη, παθιασμένη, η πιο διαφοροποιημένη εβδομάδα όλη της χρονιάς. Δύσκολο να βλέπεις αυτά. Είναι πολύ δύσκολο. Πήγαμε σε όλη τη χρονιά πολύ καλά. Ήρθανε τα play-off και δεν κερδίσουμε μέχρι πότε 10 αγώνες. Πόσο ήταν, 10 αγώνες, ναι, νομίζω 10 αγώνες. Και πάντα ήταν γεμάτο το τσίδιο. Γεμάτο ήταν, κατάλαβες. Και όχι μόνο γεμάτο, εμείς οι παίκτες ακούσαμε αυτό τι φέρεται η φιλάνθρωπος μέσα, κατάλαβες. Και είπαμε πάμε παιδιά, πάμε. Είμαστε όλοι μαζί φίλε, κοίτα αυτό, κοίτα ο άλλος, πρέπει να παίξουμε για εμάς, όλοι για εμάς. Κατάλαβες. Κοίτα πώς είναι η ατμόσφαιρα. Και αυτό ποιος
κατάφερε αυτό γιατί η ατμόσφαιρα θα έρθει στο κήπεδο. Ποιος? Ο παίχτης. Όλοι. Κατάλαβες. Και πρέπει τώρα να πάμε για ποιον? Για όλοι. Για όλη Λεμεσό. Για όλη την πόλη.
σφυρίζει τη λήξη του παιχνιδιού ο διαιτητής και ξαφνικά βλέπεις έναν πράγμα, άτομα να πέφτουν χαμένα κλέση, άτομα να χοροπηδούν από τη χαρά τους, δηλαδή όλος ο κόσμος να εκφράσει τη χαρά του με κάθε τρόπο που μπορεί να σκεφτεί ο καθένας μας. Τι είναι το παιχνίδι, τι είναι η νίκη, θεωρώ ήταν το πρωτάθλημα μας φέτος και απλά όλος ο κόσμος και κατάλαβε ότι ναι, να πιάνε πρωτάθλημα. Και αμέ ήταν το κλειδί της, όχι που το επιστέψα, γιατί σίγουρα επιστεύκαμε το πάντα και αμέ κατάλαβες ότι να το πιάμε. Δηλαδή να γίνει, έρχεται, ετοιμαστείτε, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Ούλοι που μωρά μέχρι και μεγάλοι ανθρώποι έχει τόσα χρόνια ήταν όλοι, το οποίο δεν μπορούσε να πιστέψει κανένας. Τελευταία χρόνια ήταν κάτι που ξεκίνησε, στην ουσία ξεκίνησε και έρχεται το πρωτάθλημα. Μπήκα πολλά φόκους μες στο παιχνίδι, πάρα πολλά φόκους, γιατί ξεκινάει η προϊστορία, εν υπογράφω στον Απόλλωνα, ξεκινήσαν όλοι, ελαλούσαν εγκλειστός ποδί, εγκλειστός ποδά, πιάνναν με φίλοι μου, η οικογένεια μου, ελαλούσαν μου έκλεισες ποδί, έκλεισες ποδά. Και περιστατικό στο ζέσταμα, που θυμούμαι, φωνάζαν μου που εγκερκίταν το Αποέλ, βάλε αυτόν γκολ και εμείς να ξέρουμε το γιατί. Και λαλώ και εγώ, από μέσα μου, οκ, πρέπει να δέρεις σήμερα.
μπορείς σαν ομάδα μόνος σου πρέπει να δέρεις σήμερα. Εγώ έτσι το έβλεπα. Και αυτό είναι μπήκα πολλά φόβους μες στο παιχνίδι. Πάρα πολλά φόβους. Και άλλους, μου λες τις μονομαχίες, να σκεφτείς, μου λες τις μονομαχίες. Και ξεκινά το παιχνίδι και πάει όπως πάει. Είχαν ευκαιρίες, έβαλαν γκολ, ήταν offside. Και γίνησκεται η σέντρα και βάλει το πίτας. Έφυγε από πάνω μου 10 κιλά. Μετά γίνεται το λάθος, βάλουμε το δεύτερο και λέω και εγώ εντάξει, τελειώσει. Να δέρουμε σήμερα. Και το πράγμα είναι. Μπαίνουμε το δεύτερο ημίχρονο, κάνουμε το 2-1. Μετά γίνεται η φάση corner. Δεν ξέρω γιατί και πώς. Είχαμε στο νου μου, έγινε και μια καράμπολα για μέ. Πρέπει να πάει στη γραμμή, έτσι είπα το αυτό μου. Πρέπει να πάει στη γραμμή, κάτι να γίνει. Και πήγα στη γραμμή και ήρθε η μάπα και βρένει και λέμε. Και την ώρα νιώσα παραπάνω από γκολ, ας πούμε. Ευχαριστήθηκα το, όσο παραπάνω δεν μπορείς να καταλάβεις γιατί είχαμε στο νου μου την εικόνα και να θυμάμαι καλά, είπα σου το κιόλας. Μόλις τελειώσε το παιχνίδι, μόλις έγινε αλλαγή, είπα σου τελικά είμαι κλειστός μες στα ώρες. Είπα σου. Και ήταν μεγάλη ανακούφιση, γι' αυτό ευκήγε μου και μετά το παιχνίδι εδάκρυσα γιατί έφυγε μου μια πίεση και καθάρισα, ας πούμε, το όνομα μου για κάποια πράγματα που ακούγονταν για μένα που εγώ ποτέ δεν πήγα σε τη διαδικασία να κάνω το πράγμα. Και ας πούμε βλέπα ότι οκ, έμεινα και παιχνίδια ή τώρα ή ποτέ. In this game is one big thing that go inside of our motivation. Is this game that Apollon win Aris in Syria. They celebrate like not like they are champion, but like oh we come back and we will be the champion. You can feel this celebration was not only for one win in the one game. In this game they believe it, they will come back and they are right because they make big step to come back to us. But in the second round for us was okay, they celebrate like this because they believe they will pass us and they will be champion. And this also on the week before this game, also our president, he in one meeting I think was after Paphos or in Colossi, he showed us the photo. Say look, they think they are champion. And we will say yeah, they can believe, they can enjoy now, today. But at the end, we will celebrate and we will enjoy it. Εντάξει, είναι σημαντικά, μπορούσα δηλαδή, όπου κοίταζε τα δεξιά, κλαίνω ένας, κοίταζε τα αριστερά, κλαίνω άλλος, κοίταζε τον εαυτό μου, κλαίω εγώ. Ήταν μια φάση που κερδίσαμε το παιχνίδι και εντάξει, ξέρω. Ούλος ο κόσμος είδε το πόσο πολλά έσημενε στους παίχτες να καταφέρει η ομάδα να πάρει την νίκη στο πιο σημαντικό σημείο, στο πιο κρίσιμο μάτς σε έναν τελικό πρωταθλήματος μετά από 10 συνεχόμενες ισοπαλίες και μια νύχτα. Και τούτον εφάνηκε και από τα συναισθήματα κάποιων παιχτών, να μην σου πω όλων των παιχτών, και για το πόσο πολλά ήταν για τον κόσμο το να νικήσεις στο πιο κρίσιμο σημείο μετά από τόσες ισοπαλίες και τούτον εφάνηκε με τον πανηγυρισμό που είχαμε εμείς με τον κόσμο μετά τη λήξη του αγώνα. Τούτο φαίνεται το πόσο δύσκολα περάσαμε εμείς οι παίχτες και ο κόσμος μετά από τις 19 συνεχόμενες ισοπαλίες, το να μην καταφέρεις να κάνεις νίκη, το να σε αμφισβητούν όλοι ενώ είσαι πρώτος, 27 μάτς πρώτος, και να κάθονται να σε αμφισβητούν όλοι το ότι μετά από 7-10 αγώνες χωρίς νίκη, να χάσεις το πρωτάθλημα. Γι' αυτό πανηγυρίσαμε εμείς με τον κόσμο έτσι, όχι επειδή νικήσαμε το Αποέλ ή το κάθε Αποέλ, αλλά επειδή μετά από τόσο διάστημα χωρίς νίκη καταφέραμε να πάρουμε μια νίκη στο πιο κρίσιμο σημείο του πρωταθλήματος
και τούτον έδωκε μας και ψυχολογία στο επόμενο μάτσο με τον Άρη που καταφέραμε να νικήσουμε 4-1. Πίστευκα τόσο πολλά στο συγκεκριμένο παιχνίδι, ένιωθα το που τους πάντες ότι να κερδίσουμε σήμερα. Ούτε να πούμε σε διαδικασίες άλλες, σήμερα κερδίζουμε και πανηγυρίζουμε. Όλη την εβδομάδα επικρατούσε το συναίσθημα ότι πρέπει να τελειώνουμε τώρα. Γιατί είχαμε μέσα στο νου μας ότι αν δεν τελειώσει τώρα, δεν μπορούσαμε να πάμε τελευταία αγωνιστική και να ζήσουμε. Μιλήσαμε με τον Γιώβα, τον Πίταν και τον Ρόπι, που ζήσαμε την προηγούμενη χρονιά που ζήσαμε. Και είπα τους ότι είναι το χειρότερο συναίσθημα να νιώθεις το πράγμα. Και πρέπει να πάει να τελειώνουμε την εβδομάδα. Την εβδομάδα πρέπει να τελειώσει. Γενικά η όλη ιστορία που επικράταν όλη την εβδομάδα, την μέρα που πήγαμε ξενοδοχείο, όλοι έβαλαν τα γιορτινά τους. Ήταν λέτσι ο κόσμος, ήταν σίγουρος ότι σήμερα είναι να πιάνε πρωτάθλημα. Ξεκινήσαν να πανηγυρίζουν όλοι, δηλαδή πριν παιχτεί το παιχνίδι. Κάτι το οποίο σίγουρα είναι και το καλύτερο, αλλά για να επίστευκαν το όλοι. Δηλαδή ήταν όχι δεδομένο, ήταν έρχεται, όπως είπα, δηλαδή είναι η μέρα μας σήμερα. Το παιχνίδι δεν υπήρξε ούτε ένα λεπτό στο παιχνίδι, πιστεύω, που επίστεψε ο οποιοσδήποτε που έβλεπε το παιχνίδι ότι να χάσουμε το παιχνίδι. Που το πρώτο λεπτό στο τελευταίο μπήκαν και τα τέρματα νωρίς, 1-0 και βάλει ο Ντανίλο. Φαντάζεστε για την χαρά μιλούμε. Σκοράρει ο Ντανίλο που ένα άτομο το οποίο είναι σκοράρει και ξέροντας του τι επέρασε ο Ντάνι και γενικά τι όνομα κουβαλά ο Ντάνι, χάρηκα τόσο πολλά και νομίζω και ο ίδιος ήταν υπερευτυχισμένος που ξεκινά το παιχνίδι με γκολ δικό του. Έγινε και ήταν που έγινε, καταλάβαμε τέλος το φάμε έναν και έγινε σκέτε το φάω. Και κράταν ο κόλ την μάπα. Σημείωσα ότι μια μέρα πριν έκανα φάουλ στην προπόνηση και έβαλα 3 νομίζω με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, να φάκαμε στο ανθρωπούιν και μπαίνω. Και έβαλα του κόλ, κράταν την μάπα ο κόλ και έβαλα του φέρνουν την μάπα να βάλω, του ετοιμάστε να πανηγυρίσεις. Σε πιστεύω θα το βάλετε. Έρχεται τα πίτσα τα λέει μου, ωραία. Γκολ και πρωτάθλημα, ονειρεύτηκες το. Και τώρα του να βάλω τώρα. Τώρα του τη συζήτηση και όπου την γίνηχαμε. Και έρχεται ο Αλεσάμι και λέει μου κάμε το ίδιο που έκαμε στην προπόνηση. Λέει μου κάπου ένα άκρη να μπει λέει. Λέω του εντάξει. Και χτυπώ και φακάπα στον άντρη και μπαίνει. Νομίζω ότι με επέλανε, ήθελε το ο ίδιος για τους δικούς του λόγους. Ήταν έναν γκολ το οποίο, δηλαδή πριν την ώρα ο Χάμπος μα βάλετε να το δείτε πώς πανηγυρίζει και ούλα, ξυλώθηκε, άξιζε το και πανηγυρίσαμε το ούλε με την καρδιά μας.
against Aris, I felt really good. You know, I felt really good. I felt that I made, I think, my best game of the season against Aris. You know, personally, and the team played well, and the team scored many goals, and it was amazing. You know, also the 2-1. You know, I think is done when you are 2-1. You know, and in second, especially with the experience we had against Ike, the experience we had against Anorthosis, everybody can turn the situation in 1 second. You know. And this third goal, when I scored, I also was a relieving for me inside me, you know, like we made a break, you know, like we make a break against them. They don't have a lot of opportunity. They had maybe 1-2 in the first half. If we are serious, it's done, you know, it's done. Και σιγά σιγά το παιχνίδι έγινε προς την μεριά μας και όλοι καταλαβαίναμε ότι το πρωτάθλημα κόντεψε. Έρχεται η φάση, βάλω και εγώ τον γκολ 4-1 και κάπου τσαμέ ήταν και αργά, νομίζω κάπου στο 80. Τσαμέ νομίζω ούλος που άμα βάλετε τα βίντεο να τα δείτε, που τον μπάνκο, οπαδούς, οι πάντες επανηγυρίζα, δηλαδή μακάρι να το έλεγαν την ώρα να το διαιτητής, έφτιαμε το πρωτάθλημα. The end with Aris was very special for me because at this moment when the referee, you know, he wrestled and was end, I have all this past. You know, it's like I take the ball with the past and I shoot the ball far away and say, oh, it's finished this one. Because 17-18 was very, very hard when we lost the champion. The holidays, I cannot call these holidays. I just back to Paris and I was like, I didn't want to speak with nobody. I was very bad because to lose like this when we had one season amazing with Europa, with football, how we play and we win many games and it was very hard. And even the season after, I play with this inside of me. And when Aris wrestled, and I say, yes, I'm champion, we are champion. It's like I take the ball and I shoot the ball and I say, Ali, ciao, see you later, see you never.
τελειώνει το παιχνίδι και βλέπεις κόσμο να μπαίνει μέσα. Πραγματικά έναν όνειρο. Πανηγυρίσαμε με την καρδιά μας, δηλαδή την ώρα θεωρώ υπήρχε ένας ο οποίος μπορούσε να συγκρατήσει τα συναισθήματα, δεν επικοινώναν κανένας, ήταν όλοι αλλού, ήταν... δηλαδή όλοι είμαστε σε άλλη διάσταση, ήταν τόσο έντονο, τόσο δύσκολο να το πιστέψεις, έγινε πραγματικότητα, ήμασταν πρωταθλητές. After Aris, even before too little, you have some fans that they felt maybe that we are already champion, but after Aris was it's like for me the fan, I feel they all take this ball of shit pass of we lose and they shoot everybody, you know, end of Aris they shoot the ball and say okay, this is finished, we are champion now. You're still in a kind of shock until you realize a few days later what it means for you and also for the people, for my family, for my players, for my staff, for the guys from the office, for the fans first of all, for the owner, for the decisive guys, for the board. I always said I think I have a kind of understanding of what it means to become champion if we once would make it to the championship. But afterwards, I need to say I had no clue during the season what it meant for them.
So of course, hugging all these people, and you know, it was pure enthusiasm from the fans. Yeah, there was nothing like normally. If I could get his shirt, maybe then 2 or 3 guys were asking, but it was purely being thankful, being happy about what had happened, being part of these victory after 16 long years waiting for the trophy to come back to Limassol. It was just amazing, you know, all the fans coming on the pitch, yeah, making thousands of photos, celebrating with the fans. We didn't know what to do, you know, we're just running everywhere, celebrating, singing, jumping, dancing. So yeah, it's absolutely unforgettable, you know. When we scored this 4-1, I was just smiling, and I made eye contact with some guys. They were already crying, and then at the final whistle, when you see all the fans coming on the pitch, it's a special moment. It's like you say, it's once in a lifetime that you will maybe be part of something like this. And I think, yeah, that's. I think that after that whistle, just all the emotions go off. I think, and that was really nice. Okay, whenever you go somewhere, I think we should enjoy these days now, guys. They will never. Exactly what you said, it's done. It was not so much being unbelievable happy, it's just being relieved. Yeah, knowing that the job is done. Yeah, because also against Apollon the week before with the decisive, more or less afterwards, decisive victory, it felt immediately afterwards, we did it. Yeah, even though I said everybody, we have to go one step. Yeah, I remember I met the president, was I think the first time on the pitch. Yeah, Petros was on the pitch. Everybody was so excited, and I tried to calm down everybody and said one more step, even though
usually you don't need to calm down Nikos because he's already a calm down person. But inside myself, I thought, that's it. Yeah, we won the championship. And then we start the week, and I thought, wow, if we will fuck it up now, then we are really in deep shit. Εκείνο που περνά από τον νου σου στο τέλος της διαδρομής, ας το πούμε, ενώ ότι ήσουν μέλος μέσα σε μια ομάδα, είτε έπαιξες είτε δεν έπαιξες, είτε πρόσφερες είτε δεν πρόσφερες, ήσουν μέλος από την αρχή της χρονιάς, με τα καλά της, με τα κακά της, που στην τελική έπιες στον προορισμό που έπιες, έπιασες το πρωτάθλημα και ανακουφίζεσαι γιατί βλέπεις τον Ανδρέα, τον Χρήστον, τον Παντελήν, τον οποιοδήποτε να χαίρεται γιατί είναι η ομάδα του. Είναι η ομάδα του και χάρηκε, ευκήγε μες στον δρόμο. Νομίζω το πιο σημαντικό πράγμα που βγήκε μετά από την ήττα της Πάφου είναι ότι έδειξαν οι παίχτες και ο προπονητής και γενικά όλη η ομάδα ότι είμαστε πραγματικά ομάδα. Αν θυμάμαι καλά, στο Πισούριο που είχαν πάει για έναν τριήμερο οι ποδοσφαιριστές, είχα πάει και εγώ ένα βράδυ εκεί πάνω ζω, όπου είχαν οργανωθεί ένα καραόκι. Όταν τελείωσε αυτό το βράδυ, έφυγα από εκεί και είπα στον εαυτό μου ότι δεν έχω ξαναδεί πιο ομάδα αυτά τα 10 χρόνια που προεδρεύω τον Απόλλωνα. Και αυτό μεταφράστηκε στο γήπεδο. Δηλαδή, οι παίκτες στα τελευταία παιχνίδια έδειχναν ότι αυτό το πρωτάθλημα είναι δικό μας και δεν θα αφήσουμε κανένα να το πάρει από εμάς. Εγώ προτιμάζω, σε μια ομάδα προτιμάζω να είμαστε όλοι μαζί. Πάντα. Και αυτό φαίνεται πάντα μέσα στο γήπεδο. Βλέπεις όλοι τρέχουμε, όλοι παίξουμε, όλοι βοηθάει στον άλλον. Δεν έχουμε εδώ ένα όνομα τι λέει αυτό δεν τρέχει γιατί έχει μεγάλο όνομα και πρέπει να... Όχι. Εδώ είμαστε όλοι έτσι, ίδιοι. Μια οικογένεια. I've been in a lot of groups before, but
this was the first time in my life I came in a group where it really felt like a family. From the beginning until the end, everybody was together. Nobody was fighting each other. No arguments even between the players. You felt just this bond, like it was special. Everybody could go along with everybody. Even if I don't speak Greek, I was always with the Cypriot guys. But you know, you felt something was special about this group. And that's why I felt from the beginning, we will win this championship just because of the group that we have. Like the family that we have, just because of that, we will win the championships. I'm 29, I passed some clubs in my life, you know, I was playing on top level also, but until now this was the best dressing room, the best group I was experiencing in my life. And these kind of things give you something extra to win the championship. You know? We made like a bond for forever. Even in 20 years, if you will think about this championship, you would think about this group. And I think even for the fans, I think even the fans felt like this group is something special. Even if they were not with us, like inside the dressing room or inside here in Colossi, you know, you just felt like this group is really special. And I think that's what makes this championship so beautiful. A family is taking care of each other and of the needs also. But therefore you need to work. You need to discuss with each other. You need to allow somebody to make mistakes, talking about the mistakes, and that's it. So it's a kind of family. But it was more than only tough work from a lot of people involved here. Players, staff members as well. It's possible as a coach to create an atmosphere. And especially when you have support. And at the beginning there were maybe some doubts, but during the season we created more and more of these supporting understanding of the people. To support each other, we can reach something very, very big. Αυτή η χρονιά είμαστε όλοι μας. Όχι μόνο παίκτες. Όχι μόνο ο προπονητής με το παίκτη. Όχι, όλοι. Όλοι φίλε. Όλοι. Είμαστε όλοι έτσι. You know, when you lost, every time you have persons that say, hey, we lost because of this, of this, of this, of this, of this, of this, of this. And this year we have one group that listen, nothing go inside of dressing room. We lost, but we know why we lost. We will improve. We will make this step to don't lose. We draw, it's okay. We draw. Next one, we'll win. And every time we go to win. And we have this chance to have this group that was very amazing. One more and more people just want more and more freedom and love. What is looking for? One more and more people just want more and more freedom and love. What is looking for? Μπορώ να πω ότι ίσως ήταν έναν όνειρο σαν πίτας που είμαι να πανηγυρίσω ένα πρωτάθλημα. Που μικρή ηλικία μεγάλωσα, έπαιζε ο παπάς μου στον Απόλλωνα, το μόνο που ήξερα ήταν ποδόσφαιρο, Απόλλωνας, ο παπάς, μπάλα, τα σχετικά. Δηλαδή έζησα εποχές, εντάξει ήμουν μικρός, δεν καταφέρα να ζήσω τόσα πολλά, αλλά ό,τι φωτογραφία υπήρχε μες στο σπίτι, κύπελλα, βραβεία, αναμνηστικά, τα πάντα, πάμπος πίτας, κυπελούχος, πρωταθλητής, φωτογραφίες με την ομάδα του τάδε, της τάδες χρονιάς και πάει λέγοντας. Μεγαλώνοντας και φτάνοντας σε το σημείο που είμαστε σήμερα, είναι όνειρο πραγματικά, γιατί
Αυτή τη στιγμή γράφτηκα στην ιστορία του Απόλλωνα και να γυρίζεις, να περνούν τα χρόνια, να γυρίζεις τα χρόνια και να αναλύεις ο πατέρας και ο γιος και αν πρωτάθλημα με την ομάδα που τους μεγάλωσαν, με την ομάδα που αντροδίκασαν και να πλέον στην ιστορία κάτι το οποίο είναι για πάντα για μέ. Το ίδιο ισχύει, όπως είπα και πριν, γι' αυτόν ήμουν τόσο χαρούμενος που βάλε τον κόλον Δάνη. Έχουμε την ίδια ιστορία στην ουσία πάνω κάτω. Δυο πατεράδες οι οποίοι αγαπηθήκαν όσο λίγοι στην ομάδα και προσφέραν όσο λίγοι στην ομάδα. Βαριά ονόματα που κακός ή καλός να μας στοιχειώνουν για πάντα. Κάποιες φορές για καλό, κάποιες φορές πιστεύω για καλό. Και πλέον μπορεί να έχουμε να λέμε ότι οι πατέραδες και οι γη ήταν πρωταθλητές με τον Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας είναι ο κόσμος του και η ομάδα του Απόλλωνα. Ούτε ο Χάμπος, ούτε ο Πάκος, ούτε κανένας. Ο κόσμος του Απόλλωνα είναι ο Απόλλωνας. Κανένας προσωπολατρίες και ποτούτα. Δεν είναι οι 11, ούτε οι 20, ούτε οι 30. Ο Απόλλωνας είναι ο κόσμος του. Και τούτον κατάλαβα το και φέτος, γιατί πρώτη φορά ζήσα το πράγμα που έγινε τα τελευταία παιχνίδια. Πόσα παιχνίδια ήταν sold out? 11 παιχνίδια sold out που δεν το ξαναζήσαμε το πράγμα. Και τη στήριξη μετά από όλα τα αποτελέσματα, να γίνονταν τα αποτελέσματα που είχαμε πριν 2-3 χρόνια, ήταν να μπουν οι οπαδοί μέσα, ήταν να βρούμε να μας δέρουν. Ήταν αστείο, αλλά τούτον ήταν. Τούτη είναι η στήριξη του κόσμου του Απόλλωνα. Έχει πολλά μεγάλων μερίδιων ο κόσμος φέτος που έπιανε ο Απόλλωνας στο πρωτάθλημα. Η στήριξη που έκαμε, που μπορούσε να το κάνει και τα προηγούμενα χρόνια, τούτον που είδα φέτος είναι κάτι πρωτόγνωρο και λέω εγώ, έβλεπα μια ομάδα, παίχτες, τεχνικών επιτελείων, τα γραφεία, έβλεπα μια οικογένεια και έβλεπα ότι και ο κόσμος προσπαθούσε να δεθεί με την ομάδα και ήταν όλοι μαζί. Χάναμε μαζί, κερδίσαμε μαζί, αλλά ήταν για μέ. Επιστεύκαν, ας πούμε, στο τέλος επιστέψαν ότι μπορούμε να κάνουμε το πράγμα και όταν βοήθησε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Success, the fans have their part of success. In this championship, it was maybe a little bit more than only a part of. People are appreciating that we are creating something. That there's a mentality. Even though we were struggling, we were fighting. We won maybe more games than any other team in the last 5 minutes, especially prior to Christmas. There were 4 or 5 games in a row. The RL game. Where we scored decisive goals in the last 5, 6, 7 minutes, and that's what the fans felt from the beginning. People were influencing each other, and they said, "Hey, come to the stadium; it's really worth it." And then also the game changer was for sure when the Ultras decided to get back into the stadium. Yeah, we had a good atmosphere before as well, but this permanent support, also through difficult situations in a game. Until the final whistle is done, and then they can yell, then they can whistle if they want to, if they think it's necessary. But the support over the 90 minutes is one thing Ultras are really good in. Yeah, they understand the core of the game, so they influenced also the other guys to continue with the support. We felt constantly also in the city. I felt this support, and that people believed that we can do it, that we can do it this year.
was happy to give back with this championship. And even now you can see everybody is still happy with big smile. So I think it was good. Thank you so much. Thank you so much for all the love I received this year and from the team also. Thank you so much. We are enjoying this year and we are fighting for everything this year. Thank you so much again. Yes. See you next year, guys. Yeah, if I can describe the feeling in one word, it would be amazing. So we had ups and downs during the season, but we stuck together as a group, fantastic group, like a big family, and I believe that's the reason why we ended up as a champion. I wanted to become champion. This is my first step. When I came here, I wanted to achieve something, but to meet this type of group, this family, I can say, it was just surprisingly good. I couldn't imagine this, but when I met these people, I was just very, very, very happy. Yes, you see everybody, you know, fight for each other, the substitutes, the first 11. We work as a team. Όνειρο. Τώρα το που έγινε, που κατακτήσαμε το πρωτάθλημα, άμα δεν μπορούσα να σου περιγράψω μια λέξη το πώς νιώθω για το επίτευγμα, να σου πω ότι είναι ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα. People, when I was ready to come to Cyprus, they told me if you win here championship, you're gonna see what does mean for these people here. And yes, I expected, but not like this. You know, this was really crazy. Έχουμε και μια μυστική φωτογραφία ο Ντάνι μαζί μου και ο Πάμπος μου Μιλέγκο, ακριβώς η ίδια φωτογραφία. Και σκεφτείτε πριν τη φωτογραφία να τη θωρείς και να τη ξαναθωρείς σε 10 χρόνια, σε 20 χρόνια και σκεφτείτε ότι πριν 20 και 15 χρόνια θωρείς την ο Μιλέγκο και ο Πάμπος. Like you can say, we are part of history of Apollon now. After 10, 20 years, my name will stay and with my teammate, and I think also all fans who wasn't on the street, they will never forget this moment. Δεν μου παίρνει ο πρόεδρος. Δεν μπορούσε να μείνει και ποδόσφαιρο. Αναμνήσεις και φωτογραφίες. Σκέφτομαι ότι να κάνεις ένα μωρό ή να έχεις την οικογένειά σου και να πάει να ανοίξεις έναν άλμπουμ και να βλέπεις τις φωτογραφίες ότι έπιασες το πρωτάθλημα με την ομάδα του Απόλλωνα και ήσουν αρχηγός, ας πούμε, της ομάδας. Πάεις πίσω, δεν μπορείς να σκεφτείς. Εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ αυτό μου πώς ήμουν 10 χρόνια πριν. Δεν μπορώ να το σκεφτώ τώρα. Γιατί ακόμα κάνω το πράγμα. Το ένα μου το πει ο Βασιλείου, που σταμάτησε και ξέρω πόσο του έρχονται τα πράγματα που έζησε. Γιατί κάνεις πεθυμάτσι το πράγμα που κάνεις. Ό,τι και να πεις. Απλά δεν κατάλαβα ακόμα ήταν που έγινε. Δεν ξέρω ακόμα. Εντάξει, ο Απόλλωνας είναι Απόλλωνας για μένα. Είναι ένα κομμάτι της ζωής μου.
We were fighting against the opponents. We were fighting against ourselves. I was fighting with myself. So the headline over this season is for sure fight. And like sometimes, or mostly in life, if you're fighting for something, you will get the reward. Νομίζω η ομάδα έδειξε ότι ήταν η πιο σταθερή ομάδα σε όλο το πρωτάθλημα. Το να βλέπεις το πρωτάθλημα να είναι εκεί μπροστά σου και να θέλεις να το αρπάξεις, κάπου νομίζω υπήρχε πολλή πίεση σε όλους μας, όχι μόνο στους ποδοσφαιριστές, αλλά σε όλους μας. Τελικά όμως το αντέξαμε, τα παιδιά, προπονητής, όλοι στο κολόσι έκαναν αυτό το οποίο έπρεπε να κάνουν και στο τέλος πανηγυρίσαμε αυτό το οποίο θέλαμε όλοι εδώ και 16 χρόνια. At the end of the season, we won this fucking championship, and we deserved it so much because we were the best team and the best club in the season this year. Και νομίζω ο τίτλος του ντοκιμαντέρ, ο δρόμος προς τη λύτρωση, αντικατοπτρίζει πραγματικά το πώς νιώθανε όλος ο κόσμος, όχι μόνο εμείς, τον Έσο, αλλά και όλος ο κόσμος του Απόλλωνα. Προσωπικά δεν θυμάμαι τέτοιους πανηγυρισμούς. Αν εξαιρέσω πιθανόν το πρώτο πρωτάθλημα το οποίο κερδίσαμε, αυτό το οποίο έγινε στη Λεμεσό δεν το θυμάμαι ποτέ. Αυτό έδειχνε πώς ένιωσε ο κόσμος, πόσο πολύ το ήθελε και στο τέλος κατακτήσαμε αυτό το οποίο αξίζαμε εδώ και καιρό, με τον τρόπο το οποίο θέλαμε εμείς και ήρθε το πιο τίμιο και πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα της τον τελευταίο χρόνο. Champions, you know, so we just, everything we did it together, went out, restaurants, and celebrated together. It was just pure joy, you know, happiness, and we realized like, okay, we had to sacrifice, and all the sacrifices we went through, we got paid in the end. So it was really amazing feeling.
Even on the street, you can see when we make the bus and we go somewhere at night with the team, and Limassol was blue. The fun was amazing. It's like the fun was everywhere in the same time. You know, they was follow us everywhere. I think we saw some fun at 5 o'clock morning, and we was singing with the fun near Marina. It was amazing. It's amazing feeling. Was amazing. The fun was great all the season, and even on the celebration and on the fiesta, it was perfect. I enjoyed so much also having this week in between Aris and Ike at the last game day, where we had the possibility to celebrate with each other, to meet each other, to knowing each other from a different point of view also. Yeah, it was always this business relation, and there it was more a personal relation. Η κατάκτηση του πρωταθλήματος ήταν το επιστέγασμα των προσπαθειών που κατέβαλαν όλοι που δούλεψαν στην ομάδα μέσα όλα αυτά τα χρόνια. Μια κατάκτηση καθόλου άξια. Ήταν για μας μεγάλη χαρά που δώσαμε στον κόσμο μας την ικανοποίηση και τον είδαμε να πανηγυρίζει με τέτοιο τρόπο την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Ήταν πραγματικά μια στιγμή που ήρθε η δικαίωση. Ήταν μια στιγμή που ο κάθε Απολλωνίστας πήρε αυτό που του άξιζε τα τελευταία χρόνια. Ήταν μια στιγμή και τόσοι κόποι τα τελευταία χρόνια που δικαιούμαστε να φτάσουμε στην κορυφή του πρωταθλήματος. Είχαμε πετύχει τα πάντα, κερδίσαμε τα πάντα στην πορεία μας τα τελευταία χρόνια. Μας έλειπε ένα πρωτάθλημα, το οποίο πιστεύω ότι το πήραμε δίκαια και πανάξια. Πραγματικά όταν το λεωφορείο έφτασε στην ανεξαρτησία, πραγματικά συνειδητοποίησαμε εκείνη τη στιγμή, βλέποντας αυτόν τον υπέροχο κόσμο να πανηγυρίζει τόσο έξαλλα με την καρδιά του, ότι είμαστε πρωταθλητές. Ανακούφιση. Ανακούφιση νομίζω. Γιατί είναι ένα πράγμα που προσπαθείς χρόνια και ξεκινάει η χρονιά όλοι λαλούν είσαι outsider. Δεν πιστεύει κανένας πάνω σου και στο τέλος είσαι πιο ψηλά που.
together with the other guys, we created something which is so difficult. Over a year, it's not like winning a tournament in tennis, yeah, where you every week have the chance to win something. We are only winning something once a year, and that is at the end of the season. Νομίζω το κλειδί της φετινής επιτυχίας ήταν στην ομοφωνία και ομοψυχία που υπήρχε σε όλους στον Απόλλωνα. Στα βλέμματα των παιχτών, στη θέληση του προπονητή και σε όλους μας και στον κόσμο το να χάνουμε από την Πάφο μέσα στην έδρα μας και να βλέπουμε τους οπαδούς οι οποίοι επανήλθαν ο σύνδεσμος μετά από πόσα χρόνια και να είναι εκεί και να χειροκροτάνε μετά από μια πολύ άσχημη ήττα, αυτό το πράγμα ήταν πρωτόγνωρο. Και για μένα, είπα και στους ποδοσφαιριστές, ένα μεγάλο ευχαριστώ γιατί μου έδειξα φέτος πραγματικά τι σημαίνει η πραγματική έννοια της λέξης ομάδα. I think we can be very thankful between each of us that we handled these pressure at the end. We handled it quite well. The office, the board, the owner Petros, the team, first of all the players, the staff members, and also of course the fans. Champion, what you want to say more? We are champion, we are one. That's it. That's you. Te